Γεια σας παιδιά, Καλησπέρα. καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο των Greek Explorers. Σήμερα με τον Βασίλη πάμε μια εξόρμηση στο χωριό της Αλαγωνίας να βρούμε τη βρύση του Νίκα. Το μόνο που ξέρω ότι έχει ένα μικρό καταράκτη. Θα πάμε και ό,τι βρούμε θα το συνεχίσουμε στο επόμενο βίντεο. Ωραία. Αλλά πάντα με κράνη πάνω σε μηχανή. Σώζει ζωή. Έτσι, γιατί το κράνος είναι μαγιά. Τι ήθελα να πω. Συνέχεια μετά. Η μέρα είναι ιδανική, δεν έχει ούτε ζέστη ούτε πολύ κρύο και πιστεύω ότι θα το βρούμε. Λοιπόν, Πάμε για την εμπειρία. πάμε και θα τα πούμε μόλις φτάσουμε.
Λοιπόν, φτάσαμε στο χωριό, βρήκαμε την πινακίδα. Είναι περίπου 350 μέτρα μέχρι τη βρύση. Ακούγεται και το νερό κάτω. Λοιπόν, προχωράμε και θα τα πούμε μόλις φτάσουμε. Όπως βλέπετε, φτάνουμε σε λίγο. Νάτος ο καταράκτης. Έχει πάρα πολύ νερό γιατί χθες έβρεξε πάρα πολύ. Λοιπόν, προχωράμε και θα τα πούμε κάτω. Αυτή είναι η βρύση του Νίκα. Ορίστε. Ωραία. Και προχωράμε για να φτάσουμε στον καταράκτη. Φτάσαμε λοιπόν στο καταράκτη. Το μονοπάτι είναι πάρα πολύ ωραίο, όπως είπα και πιο πριν. Θέλει λίγο προσοχή, αλλά είναι δύσβατο. Μπορεί να έρθουν και παιδιά. Και ορίστε ο καταράκτης. Καταπληκτικό μέρος. Είναι πολύ ωραία, παιδιά. Πραγματικά απίστευτο. Δείτε εδώ. Απίστευτο. Μαγεία. Δείτε εδώ.
Κοιτάτε εδώ. Η εικόνα μιλάει μόνη της. Απίστευτο. Είναι καταπληκτικά. Έχουμε τόσα ωραία μέρη και δεν τα γνωρίζουμε. Εγώ δεν το γνώριζα καν αυτό και είναι το χωριό του πατέρα μου, να φανταστείτε. Απίστευτο. Δεν περιγράφω άλλο, δείτε. Ωραία, θα το χαρούμε λιγάκι, θα βγάλουμε καμιά φωτογραφία και θα τα πούμε σε λίγο. Έχουμε έρθει στο Καλαράκτη. Είναι ένα πολύ όμορφο μέρος, προσβάσιμο για το 90% των υγιείς ανθρώπων, αλλά και άτομα με μια δυσκολία στην κινητικότητα μπορούν να έρθουν σιγά σιγά. Αυτές τις χίλιες φορές να έρθει κάποιος, είμαστε μέσα στα σπιτί, μέσα στα δέντρα, με καθαρό το έχουμε νερό από πίσω μας, σε ένα προορισμό σχετικά κοντά στην Καλαμάτα. Δεν είναι ότι θα φύγουν μεγάλο ταξίδι. Ναι. Με ένα δρόμο σκαλώνε. Το μονοπάτι είναι πολύ εύκολο να βρεθεί και υπάρχουν πινακίδες στα πέλα. Απλά θέλει λίγο προσοχή, μην κλειστρήσει κανένας. Προσοχή που θέλει πάντοτε όταν είμαστε στην άκρη αφήση. Εκεί. Το τραυματίσμα είναι κάτι που να συμβεί σε όλους μας. Και γι' αυτό δεν υποτιμούμε ποτέ το μονοπάτια. Θέλουμε πάντοτε προσοχή. Έχουν γίνει τραυματισμοί από ρευματικούς συλλόγους και από άτομα που είναι χρόνια. Δεν έρθει να γίνει. Αλλά πάντοτε πάμε με προσοχή και σιγά σιγά. Καλύτερα να φτάσουμε λίγο αργότερα και να φτάσουμε όλοι υγιείς παρά να πάμε γρήγορα και να έχουμε τραυματισμούς. Το μέρος εδώ καταπληκτικό, καταλέξει πολύ ωραίο, το νερό κατακάθαρο. Είναι μια οξέουμηση που θα μας μείνει σίγουρα, γιατί και στη διαδρομή περνάμε μέσα από δέντρα. Είναι λες και σε άλλη χώρα, σε άλλη ήπειρο. Είμαστε 40 λεπτά έξω από την Καλαμάτα. Τίποτα. Μπορεί κάποιος να πάρει το καφέ του με την οικογένειά του και σιγά σιγά να έρθουν. Αυτά από το Βασίλη. Λοιπόν, θα βγάλουμε κανένα φωτογραφία όπως είπα και πριν, θα τραβήξουμε κανένα βιντεάκι και σιγά σιγά να αναχωρήσουμε για Καλαμάτα.
Το μέρος είναι καταπληκτικό. Αξίζει 100%. Και ό,τι βρίσκω καινούριο θα προσπαθώ να πηγαίνω. Λοιπόν, θα σας αφήνουμε εδώ και θα τα πούμε σε λίγο στο γυρισμό. Λοιπόν, έχουμε φύγει από το καταράκτη και έχουμε ανέβει από την πάνω μεριά να δούμε πώς είναι. Κοιτάτε εδώ τους βράχους, πώς στέκονται. Φανταστικά. Τώρα είμαστε ακριβώς πάνω από τον καταράκτη. Εδώ ακριβώς είναι. Δυστυχώς δεν μπορώ να πάω πιο κάτω γιατί είναι επικίνδυνα. Πριν ήμασταν εδώ από κάτω. Όσο μπορώ πάω το κινητό. Ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, πάμε προς τα πάνω, προς το χωριό και να ξεκινήσουμε για Καλαμάτα. Λοιπόν, παιδιά, μόλις φύγαμε από το χωριό της Αλαγωνίας και πάμε για Καλαμάτα. Ήταν ένα πολύ όμορφο μέρος, ένα σημείο πολύ κοντά στο χωριό, δηλαδή ούτε 500 μέτρα πρέπει να ήταν η απόσταση. 350 νομίζω. Ναι, γύρω στα 5 λεπτά να πάμε και 5 λεπτά να γυρίσουμε, 10 λεπτά πηγενέλα. Ναι. Που μπορούν να πάνε από μεγάλη ηλικία σιγά σιγά, άτομα με παιδιά. Πάντοτε προσέχουμε ότι στη φύση μπορούμε να γλιστρήσουμε. Δεν το υποτιμάμε. Ναι. Μπορεί να έχει πολύ καλό μονοπάτι, αλλά πάντοτε με προσοχή. Σωστά. Κατά άλλα είναι ένα μέρος που αξίζει με τα χίλια να το επισκεφτούν. Και να πάνε να κάτσεις και να φας κιόλας, ναι. Να κάνεις πικνίκ. Ή να πάρεις τον καφέ σου, να πάνε να το πεις εκεί. Ναι, είναι τέλεια, παιδιά. Είναι από τα καλύτερα, πιστεύω, ένα από τα μορφότερα μέρη που έχουμε πάει με το Βασίλη. Και ειδικά τώρα το χειμώνα που ρίχνει και τα νερά και αργότερα θα πέσουν και χιόνια και θα έχει περισσότερο νερό, αξίζει ακόμη περισσότερο. Σίγουρα. Να πάει κάποιος. Έτσι, αν πάει κάποιος το καλοκαίρι, παίζει τέτοια να μην βρει νερό. Σίγουρα. Ωραία. Παιδιά, και ένα τελευταίο, όπως είπαμε και στην αρχή του βίντεο, το κράνος είναι μαγιά. Σώζει ζωές. Σώζει ζωές. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Σας χαιρετάμε και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο. Γεια σας. Γεια σας.